Συναισθηματισμοί. Λοιπόν, έχω να πάθω τέτοιο σοκ από τότε που μια μπουκιά μου σακά στάθηκε στο λαιμό. Ζωντανή είστε για αγάλματα. Γεια, πώς πάει? Κομψή, ωραίο φουστάνι. Ορίστε, ένα γλυκούλι για το σιχαμενούλι. Τέλος πάντων, κυρίες μου, ήμουν σε ένα πάρτι και ξεχάστηκα. Ξέρουμε. Ξέρετε. Λοιπόν, ακούστε τι τρέχει. Ο Δίας, ο κύριος σιγά τα αυγά, ο κύριος όταν κοιτάς από ψηλά, τώρα έχει ένα... Πολύ δυνατό βρωμόπεδο. Ξέρουμε. Ξέρω, το πιάσα. Έχω το κόνσεπτ. Ναι, γουστάρω. Μια λεπτομέρεια υπόψη σου να λάβεις. Excuse me. Game. Set. Match. Jeez, πειράχτηκε ο κοντός, Μπομ. Άδης, άρχοντας των νεκρών. Χαίρομαι πολύ. Κάποια άλλη στιγμή. Όχι, αυτή τη στιγμή. Μιλάω γρήγορα, ξέρεις. Έχω μια μεγάλη δουλειά στα σκαριά. Έχει να κάνει με κάποιον όλυμπο, αν σου λέει κάτι. Και Ηρακλή, μπορώ να σε λέω κλεί. Μπαίνει συνέχεια μες στα πόδια Δεν μου. πας κάπου αλλού, φίλε. Έλα εδώ, ρε! Αδέρφια μου! Τιτάνες! Πουλιά! Και εγώ σαν και εσάς τους ανέμους ρωτάω! Ποιος έβαλε εσάς τα κελιά! Ο Δίας! Και τώρα που σας ελευθερώνω, ποιο είναι το πρώτο πράγμα που θα κάνετε! Θα το καταστρέψουμε! Μ' άρεσε. Κύριοι, ο Όλυμπος είναι από εκεί. Δία! Μωρό μου! Άδη, ώστε εσύ είσαι από πίσω! Τι απάντηση! Πάνω του! Είπα πάνω του, όχι πάνω μου! Ηλίθιε! Πού δείχνει το δάχτυλό μου! Το βλάκα με το άλογο! Παιδιά, τιτανικά μου ποδαράκια! Εμπρός να τσακίσουμε τους Ολύμπιους! Α, μου φύγει η περούκα. Ηρακλή, σταμάτα! Μη μου το κάνεις αυτό!